ένα δικό της παιδί. Την παγκόσμια πρωταθλήτρια κοπηλασίας Αμαλία Τσιάβου τίμησε εκ μέρους της τοπικής κοινωνίας του Περάματος ο Πολιτιστικός Σύλλογος, το Σπήλαιο, για τις επιτυχίες της και την παγκόσμια πρωτιά στο πρωτάθλημα που διεξήχθη στη Βουλγαρία. Η νεαρή κοπηλάτρια από το Πέραμα ήταν το κεντρικό πρόσωπο της εκδήλωσης, παραλαμβάνοντας την τιμητική πλακέτα από το βουλευτή Ιωαννίνων Γιάννη Στέφο εκ μέρους του Πολιτιστικού Συλλόγου, υπό τα θερμά και παρατεταμένα χειροκροτήματα. Η παγκόσμια πρωταθλήτρια ευχαρίστησε θερμά όλους εκείνους που την στήριξαν στην προσπάθειά της. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο και τα μέλη του Συλλόγου, του Πολιτιστικού Συλλόγου του Περάματος, που μου κάνουν αυτή την ιδιαίτερη τιμή και με βεβαίουν. Επίσης, νιώθω μεγάλη χαρά που σας ευχαριστώ όλους που είστε εδώ σήμερα και με τιμάτε με την παρουσία σας. Θέλω να ευχαριστήσω τους προπονητές μου, τον κύριο Θήμιο και τον Δημήτρη Τερέκα, που ήταν μαζί μου σε δύσκολες στιγμές και με προπόνηση για να φτάσω εκεί που έφτασα, όπως και τους ομοσπονδιακούς προπονητές μου, τον κύριο Γιάννη Βαστιλιώνη και τον κύριο Τόνι Παλοπάνο, που δεν βρέθηκαν σήμερα εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην οικογένειά μου, που ήταν πάρα πολύ. Νωρίτερα, ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου, Παύλος Τσιγυρώνης, αναφέρθηκε στην πρωτοβουλία για την τιμή στον πρόσωπο της Αμαλίας, με στόχο, όπως είπε, να αποτελέσει ένα πρότυπο και κίνητρο ενασχόλησης και άλλων παιδιών με τον αθλητισμό. Παρακολουθούμε τον διαρκή αγώνα σου, τις θυσίες τις δικές σου αλλά και της οικογένειάς σου. Αισθανόμαστε υπερήφανοι για την κορυφαία διάκρισή σου, καθώς και ότι πλέον αντιπροσωπεύεις το ιδανικό πρότυπο με όλη τη σύνθεση που σε χαρακτηρίζει για τις γενιές που ακολουθούν. Σε τιμούμε σήμερα και ευχόμαστε όλες οι προσπάθειες σου να δρέπονται με τους καρπούς της επιτυχίας. Επειδή υπήρξα και εγώ αθλητής στο αστικό όμιλο Ιωαννίνων και συνειδητοποιώ βαθύτερα τον διαρκή αγώνα σου και την πορεία προς την κατάκτηση της πρώτης παγκόσμιας νίκης σε μια κατηγορία με το μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας, αξιοσημείωτο είναι σε αυτή την προσπάθειά σου προς τον θρίαμβο θα ήθελα να τονίσω ότι σημαντικό ρόλο εκτός από τη στήριξη της οικογένειάς σου είναι να σε πλαισιώνουν άνθρωποι ικανοί, με γνώση, όραμα και αξίες. Ο πρώην ομοσπονδιακός προπονητής κοπηλασίας Θήμιος Βλάχος μίλησε για την πορεία της Αμαλίας από τα 13 της χρόνια, όταν πήγε στο ναυτικό όμιλο, μέχρι και την ανάδειξή της σε παγκόσμια πρωταθλήτρια. Αμαλία, ξέρω πολύ καλά ότι δεν είναι ευχάριστο για σένα και την οικογένειά σου να αφήνεις μια προσπάθεια στη μέση και μάλιστα μια προσπάθεια που στόχο είχε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Σου εύχομαι από καρδιάς ότι δεν μπόρεσες να καταφέρεις για την Ολυμπιάδα του Ρίο να το πετύχεις και νομίζω ότι μπορείς την επόμενη Ολυμπιάδα. Αυτό όμως απαιτεί δύναμη ψυχή στην οποία πιστεύω ότι διαθέτεις. Η άποψή μου είναι ότι οι όποιες δυσκολίες αντιμετώπισες στην τελευταία αγωνιστική περίοδο δεν θα πρέπει να σε απογοητεύσουν, να σε απομακρύνουν από το άθλημα. Αντιθέτως, πρέπει τα όποια εμπόδια συναντάς μπροστά σου να μπορείς να τα ξεπερνάς, για να καταφέρεις στο μέλλον να κάνεις ακόμη περισσότερα πράγματα. Χαιρετισμό απίφθηναν ακόμη εκ μέρους του ΔΣ του ΝΟΗ ο Δημήτρης Μήταρης και ο βουλευτής Ιωαννίνων Γιάννη Στέφος, ενώ ακολούθησε η προβολή του τελικού του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος με ανάλυση των τεχνικών σημείων από τον κύριο Βλάχο. Στην προσπάθεια της Αμαλίας και όλων των παιδιών δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ποτέ όλους αυτούς που βοηθάνε, μοχθούν, ώστε να τους δοθεί η ευκαιρία σε αυτούς που έκαναν νόημα και στόχο ζωής τη δική τους προσπάθεια. Φυσικά αναφέρομαι πρώτα και κύρια στους γονείς και την οικογένεια των αθλητών, που είναι η βασική αρρωγή, χορηγοί, εργάτες όλες αυτής της προσπάθειας, με όλες τις θυσίες, την υπομονή, τα οικονομικά έξοδα και τον κόπο που κάνουν. Είσαι με αυτή τη νίκη και την προσπάθεια πρότυπο και προφανώς είμαι βέβαιος ότι πάρα πολλά παιδιά της ηλικίας σου και όχι μόνο, φαντάζομαι και πετρούματες, εντάξει, την οποία τίμησα προχθές στο Σκηνιά. Είχε μια παραλία νίκη, θα σε έχουν ένα φωτεινό παράδειγμα.